Βρισκόμαστε στα ορεινά της Ζακίνθου, στην επαρχιακή οδό Ζακίνθου χώρα Βολήμες. Εδώ γίνονται παρεμβάσεις για την οδική ασφάλεια στα πιο μειονεκτικά τμήματα της επαρχιακής οδού. Στα όρια των τοπικών κοινοτήτων Ορθονιές, όπου είμαστε και αυτή τη στιγμή, Αναφωνήτρια, Μαριές, Άνω και Μέσο Βολήμες. Γίνονται διαπλατήσεις, τυχή αντιστήριξης, πεζοδρόμια όπου επιτρέπει ο δρόμος και επίσης άλλα συνοδά μικρά αντιπλημμυρικά έργα. Είναι ένα έργο του οποίου τη σύμβαση υπογράψαμε το 2022 με ένα προϋπολογισμό 1.400.000 σχεδόν και βρίσκεται σε εξέλιξη σήμερα. Είμαστε στο κομμάτι της επαρχιακής οδού που ενώνει το Μαχαιράδο με το Ρωμήρι. Εδώ έγινε ένα έργο σημαντικής διαπλάτησης του δρόμου και οι παρεμβάσεις με τεχνικά έργα απαραίτητα για τη διευθέτηση των ομβρίων υδάτων στην περιοχή. Υπογράψαμε τη σύμβαση το 2021, ύψους 210.000 ευρώ, το έργο ολοκληρώθηκε. Είμαστε στο Κερί, ένα τοπόσιμο πολύ γνωστό, αγαπητό και επισκέψιμο της Ζακίνθου και τα τελευταία χρόνια με έντονη τουριστική κίνηση. Εδώ, μετά από πολλά χρόνια, αναβαθμίστηκε ο δρόμος που ενώνει το κέντρο του χωριού με τη λίμνη του Κεριού, που είναι η παραλία, ένα άλλο σημαντικό και τουριστικό μέρος. Μέσα από μια εργολαβία για τη συντήρηση του οδικού δικτύου σε διάφορα σημεία που έχουν ιδιαίτερη ανάγκη, την σύμβαση υπογράψαμε το 2022 και το έργο σε όλο το οδικό δίκτυο και βέβαια στο μέρος του Κεριού ολοκληρώνεται σύντομα. Είμαστε στην περιοχή Κήπων Παναγούλας. Το έργο της πεζοδρόμησης είναι ένα έργο το οποίο δίνει ζωντάνια στην περιοχή, ασφάλεια οδική, στον περίπατο, στην οδική κυκλοφορία και επίσης εξυπηρετεί και τους σπουδαστές του Ιωνίου Πανεπιστημίου, οι εγκαταστάσεις του οποίου είναι στην περιοχή αυτή, συγκεκριμένα στην περιοχή Καλυτέρων. Το έργο αυτό συμβασιοποιήθηκε στις αρχές του 2022 με ένα ύψος 850.000 ευρώ και σήμερα είναι ολοκληρωμένο.